Κυρίες και κύριοι βουλευτές, μερικές φορές η σειρά των ομιλητών στη Βουλή παίζει παράξενα παιχνίδια. Προσέξτε ποιοι ήταν οι τελευταίοι δύο ομιλητές οι οποίοι πήραν τον λόγο πριν από μένα. Πρώτος, ο κύριος Κοτζιάς, βασικός διαπραγματευτής της συμφωνίας, την υπερασπίστηκε με πάθος. Δεν μας εξήγησε ποτέ όμως γιατί παραιτήθηκε από την κυβέρνηση για να παραμείνει στην κυβέρνηση ο κ. Καμένος. Κατέθεσε πολλά έγγραφα στα πρακτικά της Βουλής, αλλά δεν κατέθεσε την επιστολή παραίτησης. Κάποια στιγμή θα μάθουμε ακριβώς τι έγινε και με αυτήν την υπόθεση. Μετά τον κύριο Κοτζιά, μίλησε η κοινοβουλευτική εκπρόσωπος των ΑΝΕΛ. Όχι. Μετά... Α, κυρία Μπακογιάννη, απάντησε επί προσωπικού. Λοιπόν, Παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Η κυρία εκπρόσωπος των ΑΝΕΛ, αφού υπερασπίστηκε με πάθος την θέση της απέναντι στη συμφωνία, δεν μας εξήγησε ποτέ γιατί δύο βουλευτές οι οποίοι παρήχαν ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση δεν διεγράφησαν από την κοινοβουλευτική σας ομάδα. Η εξήγηση είναι προφανής. Διότι έπρεπε ο κύριος Καμένος να μείνει ως αρχηγός κόμματος. Νομίζω ότι όλα αυτά αναδεικνύουν αυτό το οποίο πολλές φορές έχουμε πει στο παρελθόν. Τα παράξενα κοινοβουλευτικά παιχνίδια, τις υπόγειες δοσοληψίες, για να μπορέσει ο κύριος Τσίπρας να παραμείνει στην κυβέρνηση, να αποσπάσει την ψήφο εμπιστοσύνης και ταυτόχρονα να οργανώσει ένα πολύ βολικό διαζύγιο με τον κύριο Καμένο, ο οποίος βέβαια, όταν είχε τη δυνατότητα να ρίξει την κυβέρνηση στην προηγούμενη ψήφο δυσπιστίας, δεν το έκανε φυσικά, γιατί τότε ήταν η καρέκλα πάνω απ' όλα. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, ειλικρινά θα προτιμούσα να μην είχε γίνει η σημερινή συνεδρίαση και να μην μιλώ καθόλου για αυτό το θέμα. Η Συμφωνία των Πρεσπών δεν θα έπρεπε ποτέ να είχε υπογραφεί. Και βέβαια δεν θα έπρεπε ποτέ να φτάσει στο ελληνικό κοινοβούλιο προσκύρωση. Γιατί αποτελεί μια εθνική ήττα που έχει ήδη ακυρωθεί στη συνείδηση του λαού. Και ένα εθνικό λάθος που προσβάλλει και την αλήθεια και την ιστορία της πατρίδας μας. Ο ΣΥΡΙΖΑ, την ώρα που καταραίει, επιμένει στην καταστροφική του αποστολή. Μετά το οικονομικό ναυάγιο, οδηγεί την Ελλάδα και σε μια εθνική περιπέτεια διαρκείας. Αγνοεί τις πατριωτικές ευαισθησίες εκατομμυρίων Ελλήνων. Εγκαταλείπει μια σταθερή εξωτερική πολιτική δεκαετιών. Χρησιμοποιεί ένα εθνικό θέμα ως εργαλείο εξυπηρέτησης κομματικών σκοπιμοτήτων. Και προκειμένου να πετύχει το στόχο του, εξαγοράζει ακόμα και συνειδήσεις βουλευτών. Κατώτερη των περιστάσεων, η κυβέρνησή σας κουρελιάζει την πολιτική ζωή με παζάρια και μεθοδεύσεις. Για μερικούς μήνες εξουσίας γυρνάτε τη χώρα πολλά χρόνια πίσω. Έχουμε μια κυβέρνηση όπου τη μία εβδομάδα κύριος Τσίπρας χειροκροτείται από τον κύριο Καμένο και την άλλη χειροκροτείται από τον κύριο Κοτζιά, οι οποίοι αλληλομηνύονται, χωρίς βέβαια να συγκινείται κανείς εισαγγελέας από τα όσα καταλογίζει ο ένας τον άλλον. Δεν με εκπλήσει το γεγονός ότι τα προσωπία πέφτουν και ότι τα πρόσωπα οδηγούνται στο ψέμα και στην αυτογελιοποίηση. Με θλίβει το γεγονός ότι γελιοποιείται η δημόσια ζωή και υπονομεύονται τα εθνικά συμφέροντα. Άλλωστε, όπως ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ομολογήσει, πολλές φορές διακορυφαίων στελεχών του χειρίζεται το Σκοπιανό ως καταλύτη για την αναδιάταξη του κομματικού σκηνικού. Και ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ είναι παρελθόν, επήγεται να δεσμεύσει το μέλλον της χώρας. Γιατί άραγε? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μέσα σε μόλις δύο μέρες, η Βουλή των Ελλήνων καλείται να αποφανθεί για ένα εξαιρετικά κρίσιμο, κορυφαίο θέμα, χωρίς να έχει στη διάθεσή της
το κατεξοχήν, το κεντρικό υλικό προς συζήτηση. Το πλήρες κείμενο του αναθεωρημένου συντάγματος των Σκοπίων. Γιατί αυτό δεν έχει κατατεθεί στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Γιατί δεν έχει κατατεθεί. Γιατί απλούστατα δεν υφίσταται. Διότι ακόμα δεν έχει τεθεί σε ισχύ. Οι Σκοπιανοί έχουν ήδη παραβιάσει ένα βασικό όρο της συμφωνίας. Πρώτα να αλλάξουν το σύνταγμά τους και μετά να έρθει συμφωνία προσκύρωση στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Άρθρο 1, παράγραφος 4 της Συμφωνίας των Πρεσπών. Εδώ αποκαλύπτεται ότι ακόμα και οι μετέωρες αλλαγές στο Σύνταγμα των Σκοπίων που η Συμφωνία των Πρεσπών προέβλεπε δεν θα ισχύσουν από τώρα. Αλλά μόνο προσέξτε, αφού η Ελλάδα κυρώσει τη Συμφωνία και αφού κυρωθεί το πρωτόκολλο ένταξης στο ΝΑΤΟ. Με άλλα λόγια, οι ελληνικές δεσμεύσεις αναλαμβάνονται εδώ και τώρα, ενώ οι Σκοπιανές αναμένονται αλλού και κάποτε. Δεν χρειάζεται να πω περισσότερα. Λέω απλά ότι αυτή η μεθόδεσή σας, ουσιαστικά να συζητάμε εν κενό, προσβάλλει τη Βουλή και την ελληνική δημοκρατία. Και πρόκειται για μια εθνική και κοινοβουλευτική ντροπή και για μια πρωτοφανή διαδικασία που οι βουλευτές πρέπει να αποδεχθούν όπως. Η Ελλάδα ήταν πάντα, ως προς την κοινοβουλευτική παράδοση τουλάχιστον, μια ευρωπαϊκή χώρα στα Βαλκάνια. Κατορθώσατε με όλα αυτά τα τερτύπια να την κάνετε μια βαλκανική χώρα στην Ευρώπη. Αρκούμε εδώ στο να αναφέρω την πολυδιαφημισμένη ρηματική διακοίνωση. Ο ίδιος ο τίτλος της. Τι λέει? Δημοκρατία της Μακεδονίας. Το κείμενο αναφέρεται σε μακεδονικό λαό. Αναρωτιέμαι, εάν οι Σκοπιανοί είχαν ήδη αλλάξει το σύνταγμά τους, δεν θα έπρεπε να αυτοχαρακτηρίζονται ως δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας? Καταθέτω. Η Συμφωνία των Πρεσπών ξεκινά με την ίδια την παραβίαση των όρων της. Κάντε ησυχία, παρακαλώ. Και όλα αυτά εξηγούν γιατί επήγεστε. Ησυχία. Επήγεστε γιατί θέλετε να τελειώσετε μια ώρα αρχίτερα. Γιατί ξέρετε ότι έχετε χτίσει μια πρόσκαιρη κοινοβουλευτική πλειοψηφία, βασισμένη στη συναλλαγή. Και φοβάστε ότι οι συνεννοήσεις που έχουν κάνει δεν θα κρατήσουν. Δεν θα κρατήσουν και τη Βόρεια το Πανελλήνιο. Για τους πολιτικά τελειωμένους, για τους ηθικά απαξιωμένους, με τους οποίους θα πάτε στην ψηφοφορία και με τους οποίους αύριο μπορεί να κάνετε και ένα σχηματισμό. Ονομαστική είναι η ψηφοφορία που έχουμε μπροστά μας και όλοι θα τοποθετηθούν και μάλιστα με ονοματεπώμενο. Όμως είναι πίσω μας οι χειρισμοί της κυβέρνησης γύρω από το Σκοπιανό. Χειρισμοί που μας έφεραν ως εδώ. Μυστικά διαπραγματεύτηκε ο κ. Κοτζιάς. Έρημη της Βουλής και έρημη των κομμάτων. Παραβιάζοντας μια πολιτική δεκαετιών που ήθελε όλες τις κυβερνήσεις να αναζητούν ευρύτερες συνενέσεις για την αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος. Κύριε Τσίπρα, το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών στα Σκόπια συνεδρίασε 5 φορές. 5 φορές. Εδώ στείνατε σκευωρίες στα υπόγεια του Μαξίμου για να διχάσετε την αντιπολίτευση. Άρον-άρον υπέγραψε τις πρέσπες ο κύριος Τσίπρας με τη βοήθεια του κύριου Καμένου. Ναι. Κατήσια. Είναι ο ίδιος ο κύριος Καμένος που τώρα φοράει τη στολή του Μακεδονομάχου όταν τον Ιούλιο μπορούσε να ρίξει την κυβέρνηση υπερψηφίζοντας την πρόταση της πιστείας. Αυτός που έλεγε προεκλογικά ότι εγώ κρατώ τον Τσίπρα, εγώ εγγυώμαι ότι δεν θα παραδώσει ποτέ τη Μακεδονία. Ο ίδιος κύριος Καμένος είναι αυτός που σας έδωσε το στυλό να υπογράψετε τις πρέσπες. Ποιον κοροϊδεύετε λοιπόν? Οι πολίτες καταλαβαίνουν τα πάντα και το προσεννοημένο διαζύγιο δεν πείθει κανέναν. Και ναι, δεν μάθαμε ποτέ τι έγινε σε αυτό το Υπουργικό Συμβούλιο, τι είπε ο κύριος Κοτζιάς, τι έγραψε στην επιστολή παρέτησης. Και τώρα, με διαδικασίες εξπρές, θέλει ο ΣΥΡΙΖΑ να κυρωθεί μια διεθνή συμφωνία η οποία έχει ισχύ από το Σύνταγμα υπέρτερη από κάθε νόμο, προηγούμενο και μελλοντικό. Δεν θα πω εδώ, ούτε εκτελείται συμβόλαιο, ούτε θα μιλήσω για προδοσία. Δεν αρμόζουν αυτές οι λέξεις στο Εθνικό Κοινοβούλιο.
παρά τα αίσθη που έχουν διαπραγηθεί σε αυτή την αίθουσα. Η κοινωνία όμως έχει μάτια και έχει αντίληψη. Σέβομαι την κρίση της. Εμπιστεύομαι την ετοιμιγωρία της, η οποία θα δοθεί σύντομα όταν θα προσέλθει στις κάλπες. Και κύριε Ξανέφη, η κυβέρνηση προσπαθεί να αντιστρέψει την πραγματικότητα μέσα σε ένα όργιο δημαγωγίας και παραπλάνησης. Όμως, δεν μπορείτε να κρύψετε 7 μεγάλες αλήθειες που μετατρέπουν τη Συμφωνία των Πρεσπών σε εθνική υποχώρηση. Αλήθεια πρώτη. Η συμφωνία αυτή ανατρέπει μια πάγια εθνική στρατηγική στα Βαλκάνια. Η Ελλάδα ποτέ δεν μονοπόλησε ή διεκδίκησε το σύνολο του γεωγραφικού χώρου της Μακεδονίας. Σταθερά, εδώ και 140 χρόνια, από τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου και ιδίως μετά τους Βαλκανικούς πολέμους, είχε μία και μόνη επιδίωξη. Παρακαλώ να ακούτε με προσοχή, κάντε ησυχία. Να μην επιτρέψει σε άλλο λαό να μονοπολίσει την περιφέρεια αυτή και να αποτρέψει κυρίως την έγερση μειονοτικού ζητήματος μέσα στην ελληνική επικράτεια. Αυτή η πολιτική εδραιώθηκε από τον Ελευθέριο Βενιζέλο, ο οποίος καθεκδοχήν συνδύαζε ρεαλισμό με εθνικά οράματα. Αυτή όμως, αυτή η σταθερή εθνική στάση, κύριε Τσίπρα, αλλάζει τώρα βία. Γιατί ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ δέχτηκαν να είναι τα Σκόπια αυτά που στο εξής θα μονοπολούν την ταυτότητα της ευρύτερης Μακεδονίας. Και αυτό γίνεται με όχημα την εθνικότητα, την ταυτότητα και τη γλώσσα. Γιατί η κυβέρνησή σας τις δέχτηκε ως μακεδονικές. Αλήθεια δεύτερη. Η απαράδεκτη αυτή υποχώρηση σημειώνεται στο πρώτο κιόλας άρθρο της συμφωνίας. Μάλιστα, η αναγνώριση της μακεδονικής γλώσσας συνδέεται με αυτή την περιβόητη ιστορία ότι η δίθεν η μακεδονική γλώσσα έχει αναγνωριστεί από το 1977. Πρόκειται για διπλό ψέμα. Όχι μόνο γιατί η διάσκεψη του ΟΗΕ αφορούσε τελείως άλλο θέμα, τον μεταγραμματισμό κυριλλικών στοιχείων στο λατινικό αλφάβητο για λόγους τυποποίησης. Ήταν μία απολύτως τεχνική διάσκεψη, όπως εξάλλου έχει πει και ο γλωσσολόγος καθηγητής Μπαμπινιώτης που συμμετείχε σε αυτή τη διάσκεψη. Είναι ψέμα και σε πολιτικό επίπεδο που αποδεικνύεται και από την άλλη πλευρά. Κάντε ησυχία, παρακαλώ, μην μιλάτε μεταξύ σας. Στα πρακτικά των συσκέψεων, τα οποία δόθηκαν στη δημοσιότητα από την εφημερίδα Καθημερινή, εμφανίζονται, κύριε Τσίπρα, οι ίδιοι οι Σκοπιανοί, να ομολογούν ότι η Ελλάδα δεν αναγνώριζε ανέκαθεν καμία μακεδονική γλώσσα. Ποτέ η Ελλάδα δεν είχε αναγνωρίσει μακεδονική γλώσσα. Ποτέ. Και αυτό που δεν τόλμησαν να πούν ούτε οι Σκοπιανοί, το λέτε εσείς, κύριε Τσίπρα. Με άλλα λόγια, οι Σκοπιανοί μας λέγαν δεν έχετε αναγνωρίσει μακεδονική γλώσσα και εσείς έρχεστε και λέτε όχι, την είχαμε αναγνωρίσει το 1977. Συγχαρητήρια, κύριε Τσίπρα, λαμπρίδια πραγμάτευση κάνατε. Και προσέξτε, δεν το λέμε μόνο εμείς. Έγγραφο του ΝΑΤΟ, 2000, κύριε Τσίπρα, έγγραφο του ΝΑΤΟ. Macedonian language is unacceptable to one NATO delegation. Το ΝΑΤΟ το λέει. Ούτε το ΝΑΤΟ, λοιπόν, αναγνώριζε ότι η Ελλάδα είχε αναγνωρίσει μακεδονική γλώσσα. Και εσείς έρχεστε και το δίνετε αυτό. Το βάζετε στο κείμενο της συμφωνίας που θα δεσμεύει τη χώρα για πολλές δεκαετίες. Βγείτε, λοιπόν, κύριε Τσίπρα, και πείτε ευθέως ότι στην ευρύτερη περιοχή θα ομιλείτε μακεδονική γλώσσα και αυτό κατοχυρώνεται με τη δική σας υπογραφή. Να βγείτε, να το πείτε, να το ακούσουν οι Έλληνες Μακεδόνες στη Βόρεια Ελλάδα. Διότι αυτό αναγνωρίσατε για πρώτη φορά επίσημα με τη δικιά σας συμφωνία. Αλήθεια τρίτη. Το άρθρο 7 ορίζει ως προς τα Σκόπια με τους όρους Μακεδονία και Μακεδονικός θα περιγράφεται τι ακριβώς. Προσέξτε, διαβάζω. Η επικράτεια, η γλώσσα, ο πληθυσμός και τα χαρακτηριστικά τους.
με τη δική τους ιστορία, πολιτισμό και κληρονομιά. Όλα αυτά όμως συνιστούν τον ορισμό της εθνικής ταυτότητας. Πιο καθαρός ορισμός έθνους δεν έχει υπάρξει ποτέ σε διεθνή συμφωνία. Και στην περίπτωση μάλιστα συγκροτούν και κάτι νέο, απαράδεκτο. Μια ταυτότητα μακεδονική που δεν έχει καμία σχέση με την Ελλάδα και η οποία δεν αποκαλείται καν Βόρειο Μακεδονική, ώστε να συνδέεται και τυπικά με το νέο όνομα των Σκοπίων. Εκεί άλιστα, μάλιστα αναφέρεται και αυτή η θελημένη σύγχυση μεταξύ nationality, που κάποιοι ισχυρίζονται ότι παραπέμπει σε ηθαγένεια και μόνο. Κύριε Τσίπρα, όλοι γνωρίζουμε καλά αγγλικά, και εσείς το ίδιο, και εσείς φαντάζομαι, γνωρίζετε ότι η ακριβής μετάφραση του όρου θα ήταν citizenship. Η ηθαγένεια στα αγγλικά μεταφράζεται ως citizenship. Θα έπρεπε να ακολουθεί το όνομα του κράτους, να είναι βορειομακεδονική. Δεν συμβαίνει αυτό όμως. Η συμφωνία αναγνωρίζει στους πολίτες αυτούς το δικαίωμα να προσδιορίζονται επίσημα και νομικά πια ως Μακεδόνες. Και έτσι θα αναγράφονται στα διαβατήριά τους. Είναι μάλιστα αστείο να κομπάζει η κυβέρνηση Τσίπρα για εσωτερικούς ελιγμούς του κ. Ζάεφ, για τη δίθεν ρηματική διακοίνωση, η οποία επιβλήθηκε από τους αλβανόφωνους βουλευτές, προκειμένου να εξασφαλιστεί η ψήφος τους. Κυρίες και κύριοι, θέλω να μου λύσετε μία απορία. Στον ΟΗΕ. Στον ΟΗΕ υπάρχουν 5 χώρες με γεωγραφικές ονομασίες. Η Νότιος Αφρική, η Κέντρο Αφρικανική Δημοκρατία, το Νότιο Σουδάν, το Ανατολικό Τιμόρ και η εσημερινή Γουινέα. Σε όλες αυτές τις χώρες η ονομασία του κράτους συμπαρασύρει, επαναλαμβάνω, συμπαρασύρει τους επιθετικούς προσδιορισμούς που αφορούν και την ηθαγένεια και την εθνότητα. Οι κάτοικοι της Νότιας Αφρικής λέγονται Νότιο-Αφρικάνοι, του Νότιου Σουδάν λέγονται Νότιο-Σουδανέζοι. Ακόμα και εκεί που η επίσημη ονομασία είναι διαφορετική, επικρατεί ο γεωγραφικός προσδιορισμός, όπως η περίπτωση της Βόρειας και της Νότιας Κορέας, γιατί δεν είναι αυτά τα επίσημα ονόματά τους. Βορειοκορεάτες και Νότιο-Κορεάτες λέμε. Μόνο στη Βόρεια Μακεδονία οι κάτοικοί της θα ονομάζονται Σκέτο-Μακεδόνες και θα ομιλούν τη Μακεδονική. Συγχαρητήρια κύριε Τσίπρα, πρωτοτυπήσατε και εδώ πέρα. Και φυσικά τα ακρονίμια της χώρας, με εξαίρεση της πινακίδας των αυτοκινήτων, τι θα είναι κυρίες και κύριοι Σάιφι, MK ή MKD, δηλαδή Σκέτο Μακεδονία, χωρίς να παραπέμπει τίποτα στη Βόρεια Μακεδονία. Αλήθεια τέταρτη, καταφέρατε ακόμα και το περιβόητο έργα όμνες, δηλαδή να υπάρχει ένα όνομα για όλες τις χρήσεις, να το στρέψετε σε βάρος των δικών μας συμφερόντων. Και εξηγούμε. Τους όρους Μακεδόνες και Μακεδονικό, η κυβέρνησή σας τους κατοχυρώνει διεθνώς για τη γειτονική χώρα. Το άρθρο 1.8 της συμφωνίας σας λέει ξεκάθαρα τα μέρη θα χρησιμοποιούν το όνομα και τις ορολογίες του άρθρου 1.3, αυτούς τους οποίους αναφέρθηκα, για όλες τις χρήσεις και για όλους τους σκοπούς έργα όμνες. Είτε εσωτερικά, είτε σε όλους τους περιφερειακούς και διεθνείς οργανισμούς. Τι σημαίνει αυτό? Το έργα όμνες δεσμεύει και τις δύο χώρες. Αφορά και τα δύο μέρη της συμφωνίας, και την Ελλάδα και τα Σκόπια. Η μακεδονική ταυτότητα και η μακεδονική γλώσσα καθίστανται υποχρεωτικές και στην Ελλάδα. Το ξαναλέω λοιπόν. Ο ΣΥΡΙΖΑ αποδέχθηκε να είμαστε εμείς υποχρεωμένοι, επαναλαμβάνω υποχρεωμένοι, να αποκαλούμε και εμείς Μακεδόνες τους κατοίκους αυτής της χώρας. Και αυτό μας δεσμεύει νομικά. Να το περιγράψω λίγο πιο παραστατικά. Αν αύριο απέναντι από το Λευκό Πύργο αναρτηθεί μία μεγάλη πινακίδα που να γράφει Εταιρεία Μελέτης της Μακεδονικής Γλώσσας και κάποιος Θεσσαλονικιός προσφύγει στο δικαστήριο με τη συμφωνία που έχετε υπογράψει, αποκλείεται να δικαιωθεί. Να το χαίρεστε το έργα όμνες σας, κύριοι της συμπολίτευσης.
Να το χαίρεστε. Και βέβαια, το πρόβλημα προκύπτει... Παρακαλώ, κάντε ησυχία στα ορεινά. Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ. Μην αναφερθώ σε ονόματα. Ελάτε. Το πρόβλημα προκύπτει στο πολλαπλάσιο σε σχέση με τα εμπορικά σήματα. Κατοντάδες εταιρείες χρησιμοποιούν το επίθετο μακεδονικός ή μακεδονικός στον μπραντ τους. Είναι τραγικά εκτεθειμένες σήμερα, αφού το ζήτημα των εμπορικών σημάτων παραπέμπεται στο μέλλον. Βρήκα ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο. Δύο καθηγητών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, του κύριου Γκλαβίνη και του κύριου Ιωάννη Στεφανάδη. Διαβάζω εγώ το άρθρο τους. Έχει σημασία, ακούστε το. Αφορά πάρα πολλούς στη Βόρεια Ελλάδα και πάρα πολλές επιχειρήσεις που χρησιμοποιούν το επίθετο μακεδονικό. Διαβάζω λοιπόν, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου, τα μόνα μακεδονικά ροδάκινα που θα υπάρχουν είναι αυτά που θα παράγονται στη Βόρεια Μακεδονία. Αν ο όρος... Ακούστε, γιατί αυτά υπογράφετε και αυτά θα ψηφίσετε. Κάντε και γι' αυτά θα είστε υπόλογοι την επόμενη μέρα. Κάντε ησυχία. Και εσείς μπορεί να έχετε δυσκολία να ξαναπατήσετε το πόδι σας στη Μακεδονία, αλλά τις συνέπειες αυτού που υπογράφετε θα τις πληρώνουμε ως χώρα για πολλά χρόνια. Αν ο όρος λοιπόν μακεδονικά ροδάκινα χρησιμοποιείται... Σταματήστε παρακαλώ. Σταματήστε κύριε Παπαδόπουλε. Σας παρακαλώ. Έχουμε κάνει μια πολύ ψύχρεμη συζήτηση. Κύριε Παπαδόπουλε, παρακαλούσα και εσείς να κρατήσετε την ψυχραιμία σας. Πω, μην παρεμβαίνετε. Δεν απειλήθηκε κανένας. Ουδής απειλήθηκε. Σας παρακαλώ πολύ, όλοι καταλαβαινόμαστε. Εάν ο όρος μακεδονικά ροδάκινα χρησιμοποιείται, αγαπητέ κύριε Βεσιρόπουλε, από παραγωγούς της Βέρειας και η χρήση τους προκαλεί σύγχυση, θα υποχρεωθούν να το αλλάξουν. Καταθέτω το σχετικό άρθρο στα πρακτικά. Αλλά αυτά για σας είναι ψηλά γράμματα. Θα τα ακούσετε. Θα τα ακούσετε όλα. Σας παρακαλώ. Αλήθεια πέμπτη, κύριε Τσίπρα. Αλήθεια πέμπτη. Τώρα θα ξεκινήσουμε πάλι κόντρες τέτοιες. Αλήθεια πέμπτη. Παρακαλώ, καθίστε κάτω αμέσως. Καθίστε κάτω. Ελάτε ήσυχα, αφήστε, τι πάθος είναι αυτό. Γιατί τέτοια νεύρα. Σας παρακαλώ. Νομίζω ότι αντιλαμβάνεστε τις δραματικές επιπτώσεις αυτού που πάτε να κάνετε. Έχετε ακόμα χρόνο να αλλάξετε άποψη. Θα είναι για το καλό της χώρας. Αλήθεια πέμπτη. Η συμφωνία των Πρεσπών... Θα κοιτάω από όπου θέλω. Ακούστε κύριε Τσίπρα, αυτό έχει ενδιαφέρον. Ροδάκι να μιλά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η συμφωνία των Πρεσπών, την οποία τόσο διαφημίζεται και με τόσο πάθος υποστηρίζεται, δεν αναφέρει ούτε σε ένα σημείο της τη λέξη Μακεδονία ή Μακεδόνες σε σχέση με την Ελλάδα. Πουθενά δεν γράφει Έλληνες Μακεδόνες ή Ελληνική Μακεδονία. Ξέρετε πώς ορίζει την Ελληνική Μακεδονία το κείμενο που υπέγραψαν ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Κοτζιάς, ως η βόρεια περιοχή του πρώτου μέρους. Επαναλαμβάνω, η βόρεια περιοχή του πρώτου μέρους. Η περιοχή έχει όνομα, κύριε Τσίπρα. Λέγεται Μακεδονία και είναι κομμάτι της ελληνικής ιστορίας. Είναι αναπόσπαστο τμήμα του εθνικού κορμού. Είναι ταυτισμένη με την ίδια την ιστορική συνείδηση αυτού του έθνους. Ζουν εκεί περήφανα, περήφανοι Έλληνες Μακεδόνες.
Ούτε μία φορά η συμφωνία σας δεν τους μνημονεύει. Τους περιφρονείτε προκλητικά. Οι ηγέτες της ΦΥΡΟΜ φρόντισαν να μην αποδεχθούν τίποτα, το οποίο θα απέδιδε άμεσα τον όρο Μακεδονικός και στην Ελλάδα. Για λογαριασμό τους διαπραγματεύτηκαν σοβαρά. Υπερασπίστηκαν τα δικά τους συμφέροντα. Εσείς είναι το ερώτημα τι κάνατε. Αυτοί απέκρουσαν τον όρο Ελληνική Μακεδονία. Το ερώτημα το μεγάλο είναι γιατί εσείς τους αφήσατε. Αλήθεια έκτη. Η συμφωνία αυτή παράγει αποτελέσματα από την υπογραφή της, όχι από την κύρωσή της. Είναι κάτι που δεν συνηθίζεται. Πρώτα κυρώνεται μια συμφωνία, μετά ακολουθούν οι συνέπειες της. Στις πρέσπες όμως, οι κύριοι Τσίπρας και Κοτζιάς υπέγραψαν αυτόματα την πρόσκληση των Σκοπίων στο ΝΑΤΟ. Έκαψαν έτσι το πιο ισχυρό διπλωματικό χαρτί της χώρας. Ένα μοχλό πίεσης που εκ των πραγμάτων θα γινόταν ισχυρότερος όσο η πίεση για την εξεύρεση λύσης αυξανόταν. Έγινε τελικά εθνικό μπούμεραν. Ήδη από το καλοκαίρι του 2018, για την ακρίβεια, από τις 22 Ιουνίου, με επίσημη επιστολή στο ΝΑΤΟ, την οποία καταθέτω στα πρακτικά, η ΣΥΡΙΖΑΝΕΛ τότε, όλοι παρέα εσείς, δώσατε το πράσινο φως, το πράσινο φως, έρωντας την ισχύ της απόφασης του Βουκουρεστίου του 2008. Στα κρυφά και στα γρήγορα. Μήπως δεν το πήρατε χαμπάρι, κύριε Καμένε, τότε αυτό? Ήσασταν απασχολημένος με άλλα θέματα? Είστε υπόλογοι γι' αυτό, κύριε Τσίπρα. Υπάρχει όμως και κάτι πιο ανησυχητικό. Σύμφωνα με το άρθρο 2 της συμφωνίας, η Ελλάδα οφείλει να συνενέσει αυτόματα στην είσοδο των Σκοπίων σε κάθε διεθνή οργανισμό. Κάποιος εύκολα θα μπορούσε να ισχυριστεί ότι αυτό αφορά και την Ευρωπαϊκή Ένωση, για την οποία υπάρχει ειδική πρόβλεψη ότι αυτόματα ήδη συνενούμε στην έναρξη ενταξιακών διαπραγματεύσεων. Το ερώτημα είναι τι γίνεται μετά. Θα συνενούμε βάσει της συμφωνίας αυτόματα και στο κλείσιμο κάθε ξεχωριστού κεφαλαίου, επειδή αυτό ορίζει η συμφωνία που υπογράψατε? Θέλω λοιπόν από εδώ να στείλω ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Εφόσον οι Έλληνες πολίτες με εμπιστευτούν ως Πρωθυπουργό, αρνούμε κατηγορηματικά να ερμηνεύσω τη συμφωνία με τον τρόπο αυτό. Η διαδικασία ένταξης των Σκοπίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν σχετίζεται με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Η Ελλάδα θα διατηρήσει στο ακέραιο όλα τα δικαιώματα που απορρέουν από την ιδιότητα του κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή το δικαίωμα να διαπραγματεύεται, να ανοίγει και να κλείνει επιμέρους κεφάλαια, ανάλογα με τα εθνικά και τα κοινοτικά συμφέροντα. Με άλλα λόγια, η Ελλάδα θα μπορεί ανά πάσα στιγμή να βάλει βέτο στη διαδικασία ένταξης των Σκοπίων στην Ευρωπαϊκή Οικογένεια. Και αυτό το δικαίωμα της πατρίδας μας αρνούμε να το απεμπολίσω. Αλήθεια έβδομη. Συμφωνία των Πρεσπών δεν έρχεται να λύσει ένα παλιό πρόβλημα, αλλά να προσθέσει νέα στην περιοχή. Μπορεί πράγματι να εξυπηρετεί κάποια πρόσκαιρα διεθνή συμφέροντα. Μπορεί πράγματι πρόσκαιρα να δίνει την εντύπωση ότι δημιουργεί μια σταθερότητα στην περιοχή. Όμως δημιουργεί ένα διαρκές ναρκοπέδιο για το μέλλον. Πώς θα πιστοποιούνται
τα προϊόντα με ονομασία προέλευσης της Βόρειας Ελλάδος, όταν τα γειτονικά επίσημα πια θα κυκλοφορούν ως μακεδονικά. Τι θα αλλάξει άραγε στα βιβλία ιστορίας και των δύο χωρών, ώστε να μην υπάρχουν αλυτρωτικές αναφορές? Είχαμε τέτοιες εμείς, κύριε Τσίπρα, και τις αναγνωρίσαμε μέσα από τη συμφωνία σας? Και ποιος θα εμποδίσει αύριο ένα ιδιωτικό Ινστιτούτο Μακεδονικών Σπουδών δίπλα στο δικό μας ίδρυμα, όταν η χρήση του όρου είναι τελείως ελεύθερη για μη κρατικούς φορείς? Η εξέλιξη αυτή, κυρίες και κύριοι βουλευτές, είναι γεμάτη παγίδες. Ήδη, μάλιστα, ήδη ξυπνά εθνικισμούς και ακραίες συμπεριφορές, που έχει ξεπεράσει, είχε μάλλον ξεπεράσει, η ίδια η ζωή και στις δύο χώρες. Έχει όμως και παράπλευρες συνέπειες, που με μεγάλη επιπολαιότητα αγνοεί η σημερινή κυβέρνηση. Για παράδειγμα, αντανακλά σε μια παλιά διαμάχη ιστορική μεταξύ Σκοπίων και Βουλγαρίας. Καθώς θέλω να σας θυμίσω ότι η Βουλγαρία ουδέποτε αναγνώρισε μακεδονική γλώσσα, ούτε μακεδονικό έθνος. Θεωρεί τη γλώσσα της γειτόνος ως μια βουλγαρική διάλεκτο. Κάντε ησυχία, παρακαλώ. Κάντε ησυχία. Υπουργός Εξωτερικών της Βουλγαρίας έκανε αυτό που δεν τολμήσατε εσείς. Προειδοποίησε ότι θα μπλοκάρει την είσοδο των Σκοπίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση αν οι θέσεις της δεν ικανοποιηθούν. Εσείς δεχθήκατε να απεμπολίσετε αυτό το δικαίωμα. Οι δηλώσεις της Υπουργού Εξωτερικών της Βουλγαρίας. Αναρωτιέμαι λοιπόν, κύριε Τσίπρα, αναρωτιέμαι. Η Βουλγαρία είναι εταίρος μας στο ΝΑΤΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί δεν αξιοποιήσαμε αυτά τα σημεία στα οποία οι θέσεις μας συγκλίνουν? Τι εξωτερική πολιτική πολυδιάστατη είναι αυτή την οποία έχουμε? Και εν πάση περιπτώσει, κύριε Τσίπρα, μπορείτε να μου εξηγήσετε τι ακριβώς κερδίζει η Ελλάδα από αυτή τη συμφωνία, εκτός από τα καλά λόγια τα οποία θα εισπράξετε εσείς προσωπικά, επειδή βάλατε άρον-άρον τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ? Υπάρχει και ένα ακόμα κυβερνητικό έβριμα, ότι η συμφωνία των Πρεσπών θα εμποδίζει ή θα εμποδίσει τάχα ένα ισλαμικό τόξο, την περιβόητη τουρκική επιρροή στα Σκόπια. Φοβάμαι ότι το επιχείρημα αυτό το ανατινάζουν οι ίδιοι Σκοπιανοί. Πρόθυμα καταρχάς αναγνωρίζουν ότι ο πληθυσμός τους περιλαμβάνει και Τούρκους. Το γράφει ξεκάθαρα το προήμιο. Θα έρθω στο ζήτημα του προημίου στη συνέχεια. Τούρκοι εξάλλου εκπαιδεύουν το στρατό τους. Ενώ στην Τουρκία, κύριε Κοτζιά, έκανε το πρώτο του ταξίδι τριήμερο ο Υπουργός Εξωτερικών των Σκοπίων. Αμέσως μετά την αλλαγή του συντάγματος στα Σκόπια. Λέτε να ανατραπούν όλα αυτά, κύριε Τσίπρα, επειδή ο κύριος Ζάεφ σας έδωσε τη γραβάτα του? Πολύ αμφιβάλλω. Να λοιπόν, γιατί η εξωτερική σας πολιτική ησυχία, είναι παρακαλώ. Ησυχία. Και ανιστόρητη και επιπόλαιη. Και γι' αυτό είναι επικίνδυνη. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, αυτές είναι 7 οδυνηρές αλήθειες για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Δυστυχώς, δεν είναι οι μόνες, διότι πίσω από κάθε πρόβλεψή της καροδοκούν νέα ναρκοπαίδια. Όλες όμως, όλα τα προβλήματα που πηγάζουν από τη Συμφωνία των Πρεσπών έχουν ως γενεσιουργό αιτία το γεγονός ότι αναγνωρίσατε μακεδονική ταυτότητα και γλώσσα. Είναι κάτι που, όπως θα αποδείξω στη συνέχεια, κανείς Έλληνας πολιτικός δεν διανοήθηκε να κάνει. Γιατί στα δύο αυτά πόδια, στην ταυτότητα και στη γλώσσα, στηρίζεται ο κίνδυνος του ελευθερισμού. Και είναι προκλητικό, κύριε Τσίπρα. Και εύχομαι ειλικρινά να μην το επαναλάβετε και σήμερα, ότι η Συμφωνία των Πρεσπών αποτελεί συνέχεια μιας εθνικής στρατηγικής. Κύριε Τσίπρα, είστε πρωθυπουργός.
θέλω να σας θυμίσω αυτά τα λόγια. Το θέμα για την Ελλάδα, το θέμα για την Ελλάδα ήταν πάντα η επεκτατική προπαγάνδα των Σκοπίων με αιχμή του δόρατος την ανύπαρκτη μειονότητα και με συμπλήρωμα της λέξης Μακεδόνας ή Μακεδονία για τον προσδιορισμό συγκεκριμένης διακριτής εθνότητας. Αυτό είναι το πρόβλημα. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, 1993. Ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης είχε μια μεγάλη ανησυχία. Διέβλεπε τον κίνδυνο δίπλα στην θρησκευτική μειονότητα της Θράκης να προκύψει και μια δεύτερη μειονότητα με εθνικά χαρακτηριστικά. Και γι' αυτό, και παρότι ο ίδιος είχε δεχθεί στο μυαλό του την έννοια της σύνθετης ονομασίας, απέκρουε κάθε έννοια μακεδονικής ταυτότητας, εθνότητας και γλώσσας. Θα έρθετε να μου πείτε, κύριε Τσίπρα, τι είναι αυτά που λες για μακεδονική μειονότητα στη Βόρεια Ελλάδα. Ήδη κάποιοι έχουν φροντίσει με αναρτήσεις τους, αυτοπροσδιοριζόμενοι ως τα μέλη της εθνικής μακεδονικής μειονότητας, να πανηγυρίζουν για τη συμφωνία την οποία εσείς υπογράψατε. Σήμερα το κάνανε. Σήμερα. Εκεί μας οδηγεί η πολιτική σας, κύριε Τσίπρα. Θα τα βρούμε μπροστά μας αυτά τα προβλήματα, σε βάθος χρόνου. Είστε επίσης και υπουργός εξωτερικών. Θα σας διαβάσω, λοιπόν, ένα ενδιαφέρον απόσπασμα από ένα έγγραφο του Υπουργείου Εξωτερικών, για να δούμε αν πραγματικά η πολιτική δικιά σας αποτελεί όντως συνέχεια παλιών πολιτικών, όπως ισχυριστήκατε. Σας μίλησα ήδη για την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Πάμε να δούμε τώρα τι έλεγε το ΠΑΣΟΚ. Η Ελλάδα δεν θέτει ούτε εδαφικές ούτε μειονοτικές διεκδικήσεις στα μακεδονικά εδάφη της Ιουγκοσλαβίας και της Βουλγαρίας. Αλλά και δεν δέχεται ύπαρξη μακεδονικής μειονότητας στο έδαφος της. Δεν αναγνωρίζει, επαναλαμβάνω, δεν αναγνωρίζει την ύπαρξη μακεδονικού έθνους, γλώσσας κλπ. Ξέρετε ποιος το έχει γράψει αυτό? Γιάννης Χαραλαμπόπουλος, υπουργός του ΠΑΣΟΚ το 1983. Πάγια και διακομματική ήταν η πολιτική αυτή την οποία εσείς εγκαταλείψατε, γιατί είπατε ναι εκεί που όλοι οι προηγούμενοι είχαν πει όχι. Και αναρωτιέμαι, θα μπορούσε κάποιος να ισχυριστεί ότι εντάξει, άλλαξε η πολιτική, καινούργια κυβέρνηση της αριστεράς ήρθε στα πράγματα, θέλει να ακολουθήσει μια άλλη πολιτική. Για να δούμε λοιπόν τι έλεγε το ίδιο το Υπουργείο Εξωτερικών. Το ίδιο το Υπουργείο Εξωτερικών σε εσωτερικό έγγραφο που έδινε κατευθύνσεις για το πώς να αντιμετωπίζονται τα προβλήματα αυτά σε διεθνείς συναντήσεις. Υπενθυμίζεται το επίσημο έγγραφο του Υπουργείου Εξωτερικών επί Υπουργεία Σκοτζιά. Υπενθυμίζεται επίσης ότι η χώρα μας δεν αποδέχεται τη χρήση από τη σκοπιανή πλευρά του επιθέτου μακεδονικός-μακεδονική και δεν αναγνωρίζει τους κωδικούς MK και MKD. Αυτά που εσείς ακριβώς υπογράψατε. Εσείς τα λέγατε με τα δικά σας επίσημα έγγραφα πριν από ένα χρόνο. Δική σας κυβέρνηση. Εδώ λοιπόν έχουμε μια διπλή πρόκληση. Η κυβέρνηση που αναγνωρίζει το υπερήφανος και χαμογελαστός αποπεμφθής υπουργός κύριος Σκοτζιάς, που αναγνωρίζει μακεδονική ταυτότητα, μακεδονικό λαό, μακεδονική ηθαγένεια, μακεδονική γλώσσα, κατά την εκτίμησή μου όλα αυτά συνιστούν αναγνώριση μακεδονικής εθνότητας, τολμά να λέει ότι ακολουθεί την πολιτική όλων όσοι ήταν κάθετα αντίθετοι σε αυτή την πολιτική. Αυτό το οποίο καταλαβαίνω ότι λέτε, κύριε Τσίπρα, είναι ότι ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, που έλεγε, όσα προανέφερα,
θα μιλούσε ποτέ για Μακεδόνες, όπως έκανε ενώπιόν σας ο κύριος Ζάεφ και δεν ανοίξατε το στόμα σας. Ισχυρίζεστε ότι ο Κώστας Καραμαλής, η Ντόρα Μπακογιάννη, θα δέχονταν ποτέ ένα κράτος ακόμα και της Βόρειας Μακεδονίας, με λαό όμως μακεδονικό και με γλώσσα μακεδονική. Μα ξέρετε, ακριβώς αυτό αποκάλυψαν τα αμερικάνικα έγγραφα, τα οποία διέρευσε με μεγάλο ενθουσιασμό ο κύριος Κοντζιάς, μόνο που δεν κατάλαβε ότι αυτά τα οποία διέρευε στην ουσία υπονόμευαν τη δικιά του επιχειρηματολογία. Διότι στα ίδια τα έγγραφα αναγνωρίζεται ότι σε καμία περίπτωση, περιγράφουστε κι άλλα, δεν μπορεί η κυρία Μπακογιάννη, η ελληνική κυβέρνηση, να δεχθεί για τους κατοίκους στον όρο Macedonians. Το καταθέτω και πάλι. Υπάρχει όμως ένα ακόμα πιο ενδιαφέρον έγγραφο, το οποίο, εξ όσων γνωρίζω, δεν έχει κατατεθεί ποτέ στα πρακτικά. Είναι και αυτό έγγραφο της Αμερικάνικης Πρεσβείας, το οποίο γράφει, αναλύοντας την κατάσταση και τη θέση στην οποία έχει περιέλθει ο Γκρουεύσκι, και διαβάζω στα αγγλικά, «Claiming that it is next to impossible that the government of Greece would ever agree to a document that would define the citizens of this country as Macedonians and the language as Macedonian». Μεταφράζω, ήταν σχεδόν αδύνατον η ελληνική κυβέρνηση του 2008 να δεχθεί ένα κείμενο το οποίο θα όριζε τους πολίτες αυτής της χώρας ως Μακεδόνες και τη γλώσσα τους ως Μακεδονική. Αυτά, σε αυτά είπε όχι η κυβέρνηση του Κώστα Καραμαλή. Τους έκλεισε την πόρτα στη Μούρη. Όταν τα ζήτησε ο κύριος Ζάεφ, τους ανοίξατε τις πόρτες και τα παράθυρα. Δεν τα διαπραγματευτήκατε ποτέ. Ποτέ δεν διαπραγματευτήκατε. Και σας ενδιέφερα. Αν διαβάσετε προσεκτικά τα πρακτικά από το Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών, θα διαπιστώσετε ότι το ζήτημα γλώσσας και ταυτότητας δεν το συζητήσετε ποτέ. Ήταν κλεισμένο από την πρώτη στιγμή. Αλλά αναρωτιέμαι, γιατί να ψάχνουμε στα κείμενα της ιστορίας για να αντιληφθούμε το βαθμό απόκλησης της πολιτικής της δικιάς σας από αυτές όλων των προηγούμενων πρωθυπουργών. Κύριε Τσίπρα, στην τελετή υπογραφής των Πρεσπών δεν ήταν ο κύριος Ζάεφ ο οποίος δημόσια αναφέρθηκε μπροστά σας σε δύο λαούς, Έλληνες και Μακεδόνες. Το είπε μπροστά σας. Δεν τον σταματήσατε, δεν τον διορθώσατε, δεν αγαραχτήσατε. Μόνο χασκογελούσατε, όπως συνήθως. Αφού δεν μιλήσατε και τότε, τι ήρθατε να μας πείτε τώρα, κύριε Τσίπρα? Φοβάμαι όμως, αν κρίνω από την σιωπή σας, είστε χαρακτήριστα ήσυχοι σε αυτή τη συνεδρίαση. Ό,τι μιλώ, παρακαλώ. Ό,τι μιλώ σε ότα μη ακούοντον. Παρακαλώ, κάντε ησυχία. Μιλώ. Κάντε ησυχία, να σιωπάτε, παρακαλώ. Μιλώ σε βουλευτές πρόθυμους να υψώσουν το χέρι σκύβοντας το κεφάλι. Να θυσιάσουν διακυβεύματα που τους υπερβαίνουν κατά πολύ. Αλλά εδώ υπάρχει ένα ερώτημα κεντρικό. Πρέπει να απορούμε. Πρέπει να μας κάνει εντύπωση το γεγονός ότι διαπραγματευτήκατε με αυτόν τον τρόπο. Μόλις χθες, η κυρία Αντιπρόεδρος της Βουλής, η κυρία Χριστοδηλοπούλου, μας υπενθύμισε
όχι απλά ότι υπέγραφε επιστολές μαζί με τον κύριο Γαβρόγλου, τον κύριο Τσακαλώτο. Ναι, εκεί κάθεσε στο βάθος. Πανηγυρίζετε κι εσείς, μπράβο σας, μπράβο σας. Και εις ανώτερα. Όχι μόνο να αναγνωριστούν τα Σκόπια ως Μακεδονία. Τι μας είπατε, κυρία μου? Ότι ήσασταν και υπερήφανοι που το κάνατε. Υπερήφανοι ήσασταν. Να σας χαιρόμαστε και εσάς και όλους τους υπόλοιπους για την υπερηφάνειά σας. Δεν τρέπεστε λίγο? Υπερήφανοι ήσασταν κιόλας. Ντροπή σας, ντροπή σας, ντροπή σας. Δίναμε μάχη εμείς. Καθίστε, το Βουκουρέστι. Καθίστε. Καθίστε, παρακαλώ. Καθίστε. Εμείς είχαμε μάχη. Εσείς ήσασταν υπερήφανος. Κύριε Ξηδάκη. Και εσείς υπερήφανος. Κύριε Ξηδάκη, καθίστε κάτω. Κύριε Ξηδάκη, καθίστε κάτω, παρακαλώ. Να μετρηθούμε. Οι προσωπικές επιθέσεις δεν βοηθάνε τη συζήτηση. Όποιος το καταλαβαίνει, το καταλαβαίνει. Έτσι, παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ. Αυτά έγιναν την ώρα που η κυβέρνηση Καραμαλή έδινε μια μεγάλη μάχη στο Βουκουρέστι. Απέναντι σε πολλές διεθνείς πιέσεις. Αλλά γιατί πρέπει να μας κάνει εντύπωση και αυτό? Κύριε Τσίπρα, μου είχατε πάρει ένα τηλέφωνο. Ήμουνα μάλιστα εδώ πέρα στο γραφείο στη Βουλή και με ρωτήσατε πώς σου φαίνεται το όνομα Μακεδονία του Ίλιντεν και πήγε να μου πέσει το τηλέφωνο. Ή είστε τελείως ανιστόρητος ή είστε κυνικός. Ή απλά είστε και τα δύο. Γιατί μην κοροϊδευόμαστε. Το είχατε δεχτεί το Ίλιντεν. Αυτό προκύπτει και από τα πρακτικά των Σκοπιανών. Όταν καταλάβατε φυσικά ότι αυτό δεν περνούσε με τίποτα στην Ελλάδα, ότι αυτό είναι η επιτομή του αλυτρωτισμού, κάνατε πίσω. Όπως έχω ξαναπεί, τα Σκόπια θα μπορούσαν να λέγονται ακόμα και Δημοκρατία της Κεντρικής Βαλκανικής. Αλλά πάλι δεν θα συμφωνούσα και δεν θα συμφωνούσαμε με τη συμφωνία αν ο λαός τους ονομαζόταν Μακεδονικός και ομιλούσε τη μακεδονική γλώσσα. Γιατί το ξαναλέω, εκεί βρίσκεται η καρδιά του προβλήματος. Στην ταυτότητα και στη γλώσσα. Αλλά αυτά ποτέ δεν ένοιαζαν το κόμμα σας. Όποιος δεν έχει πρόβλημα με το Μακεδονία σκέτο, λογικό είναι να πανηγυρίζει για τις πρέσπες. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, η Νέα Δημοκρατία έχει μια υποχρέωση να μιλά πάντα με τη γλώσσα της αλήθειας. Πόσο μάλλον... Παρακαλώ, ησυχία. Πόσο μάλλον στα εθνικά θέματα. Ελάτε. Με στοιχεία μίλησα. Σταματήστε. Και ντοκουμέντα. Αλλά ενοχλείστε, βλέπετε. Έχετε μάθει να παραποιείτε την αλήθεια. Μην ανησυχείτε, κρυβρίζεστε. Φαντάζομαι θα έχει χρόνο ο Πρωθυπουργός να απαντήσει. Θα μου ήταν εύκολο να το κάνω. Επέλεξα σήμερα να μην επικαλεστώ το συνέστημα αλλά τη λογική. Να μιλήσω με ντοκουμέντα και επιχειρήματα, όχι με φωνές και με συνθήματα. Προσωπικά, οφείλω παρακαλώ να είμαι ειλικρινής, αλλά να είμαι και σαφής. Από το βήμα της Βουλής θυμίζω, λοιπόν, η παράταξή μας έδωσε και δίνει μια μεγάλη μάχη. Καταγγείλαμε τις μυστικές κυβερνητικές μεθοδεύσεις, όταν τις δρομολογούσε ο κ. Κοτζιάς, στέλνοντας σήμα κινδύνου για όσα έρχονται. Απαιτήσαμε συνεργασία, αλλά διαπιστώσαμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε κομματικό του εργαλείο ακόμα και τα εθνικά θέματα, αυτά που συνδέονται με το εθνικό συμφέρον. Πρώτος εγώ είπα ανοιχτά ότι ο ΣΥΡΙΖΑ διάλεξε να διχάσει τους Έλληνες για να ενώσει τους Σκοπιανούς, να χαρακτηρίσει ακραίους, φασίστες,
γραφικούς, όλους, όσοι εθνικιστές, όλοι, γιατί μας λέτε συνέχεια ότι επειδή εμείς αρθρώνουμε αυτή την επιχειρηματολογία, ψαρεύουμε στα θολά νερά της ακροδεξιάς. Το έχει πει 10 φορές ο κύριος Τσίπρας. Εσείς κυβερνούσατε με την ακροδεξιά. Αφήστε λοιπόν αυτή την καραμέλα. Εσείς δεν ολοκληρώνετε τη δίκη της Χρυσής Αυγής. Εσείς ψηφίσετε μαζί με τη Χρυσή Αυγή και διορίζετε προέδρους ανεξάρτητων αρχών. Και εσείς διχάσατε τον ελληνικό λαό. Εσείς συνειδητά. Χαρακτηρίζοντας όλοι εσείς έχουν μια δικαιολογημένη ευαισθησία για το ζήτημα αυτό ως γραφικούς και εθνικιστές. Εμείς, όχι μόνο εμείς, και τα άλλα κόμματα, πετύχαμε να αποτρέψουμε την παγίδα της Μακεδονίας του Ίλιντεν. Ο κύριος Τσίπρας, επαναλαμβάνω, την είχε δεχτεί. Και φωνάξαμε όταν εκείνος πήγε να θολώσει τα νερά. Το έχουμε ξεχάσει αυτό το κεφάλαιο, διότι κάποια στιγμή μας είχατε μιλήσει και για μία δίθενα μετάφραστη λύση στο όνομα Σεβέρνα Μασεντόνια. Λέγατε ψέματα στους Έλληνες, ακόμα και την παραμονή της συμφωνίας που εσείς φέρατε. Εμείς ενημερώσαμε όλους τους συμμάχους μας στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Και δεν δίστασα να διαφωνήσω, ακόμα και ανοιχτά, με τους ισχυρούς εταίρους μας, όπως η καγκελάριος Μέρκελ. Τα κατάπιατε αυτά τα οποία λέγατε, ότι άλλα λέω στο εξωτερικό και άλλα στο εσωτερικό, όταν η κυρία Μέρκελ βγήκε και είπαμε διαφωνούμε στο θέμα αυτό. Τα κάνατε γαργάρα. Γιατί έχουμε το θάρρος της άποψής μας. Της μίλησα καθαρά, όπως μιλάω και στους Έλληνες, προτάσσοντας το εθνικό συμφέρον. Είπαμε την αλήθεια. Ασκήσαμε κριτική. Αντιπροτείναμε λύσεις. Ενημερώσαμε τους εταίρους μας. Πολεμήσαμε για τις εθνικές μας θέσεις. Αξιοποιήσαμε όλα τα δημοκρατικά, όλα τα κοινωνικά μας όπλα. Και δείξαμε ποιοι πραγματικά υπηρετούν το εθνικό συμφέρον. Και είμαστε υπερήφανοι για τη στάση μας. Είμαι υπερήφανος για τη Νέα Δημοκρατία και για τη στάση που κράτησε όλους αυτούς τους μήνες. Κοιτάξαμε τους Έλληνες στα μάτια. Τους είπαμε την αλήθεια. Δεν τους κοροϊδέψαμε. Δεν τους εξαπατήσαμε. Τους εξηγήσαμε πραγματικά ποιο είναι το διακύβευμα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα η Βουλή ζει μία από τις πιο κρίσιμες στιγμές της χώρας. Και θα πρέπει όλοι να γνωρίζουν τι θα συμβεί την επόμενη μέρα. Αν λοιπόν η Συμφωνία των Πρεσπών κυρωθεί, δεν θα μπορεί να ακυρωθεί την επόμενη μέρα, καθώς διαθέτει μεγαλύτερη ισχύ από κάθε νόμο. Το διεθνές δίκαιο την καθιστά δυσμετάβλητη. Κάθε τροποποίησή της είναι εξαιρετικά δύσκολη. Τυχόν παραβίασή της μπορεί να σημαίνει διεθνή απομόνωση και διεθνές δικαστήριο για τη χώρα μας. Το βάρος που θα αναλάβει η επόμενη κυβέρνηση είναι τεράστιο. Και γι' αυτό ακριβώς όλα κρίνονται σήμερα. Και αύριο, καθώς αύριο θα γίνει η ονομαστική ψηφοφορία, πληροφορήθηκα. Όχι μεθαύριο. Η ώρα της ευθύνης είναι τώρα. Όχι στο μέλλον. Οι υπεύθυνοι κρίνονται εδώ, όχι αλλού. Και γι' αυτό και η Νέα Δημοκρατία, με απόλυτα ήσυχη τη συνείδησή της, παίρνει θέση με την πλευρά της εθνικής αξιοπρέπειας. Καταψηφίζουμε τη Συμφωνία των Πρεσπών. Απόψε το βράδυ. Και αύριο, σε αυτή την αίθουσα, κρίνονται πολλά. Η Βουλή θα γίνει ο πολιτικός καθρέφτης, στην οποία οι Έλληνες θα αντικρίσουν το αληθινό πρόσωπο του καθενός μας. Καθαρές κουβέντες, λοιπόν, προς κάποιους οι οποίοι
θεωρούν ότι μπορούν να το παίζουν δίπορτο. Απ' τη μία να λένε ότι βρίσκονται απέναντι στην κυβέρνηση και απ' την άλλη να ψηφίζουν τη Συμφωνία των Πρεσπών. Κάθε ψήφος στη Συμφωνία των Πρεσπών σημαίνει ψήφος τον κύριο Τσίπρα να συνεχίσει το καταστροφικό του έργο. Κάθε άλλη θέση, κάθε άλλη διαφοροποίηση θα αποτελούν απλά προφάσεις αναμαρτίες. Είναι στιγμές ευθύνης, είναι στιγμές αλήθειας. Και χαίρομαι που για πρώτη φορά μετά από πάρα πολύ καιρό τα θεωρία της Βουλής είναι γεμάτα. Γι' αυτό... Ήσυχα, παρακαλώ. Μην διαλέγεστε. Σας παρακαλώ. Παρακολουθούμε. Μην προσβάλλετε τους ανθρώπους που ήθελαν να παρακολουθήσουν τη συνεδρίαση. Είναι στιγμές ευθύνης, λοιπόν. Και είναι στιγμές αλήθειας. Και γι' αυτό απευθύνομαι σε όλους. Ακόμα και σε αυτούς που μας χωρίζουν πολλά. Αλλά μας ενώνει. Όλους μας ενώνει η αγάπη για την πατρίδα. Ο λαός θα στείλει το δικό του μήνυμα. Θα το στείλει σύντομα στις κάλπες. Ζητά να φύγει η κυβέρνηση του ψέματος, της μιζέριας, του διχασμού και της παρακμής. Σε λίγο όμως, όλοι θα διαλέξετε με ποιον είστε. Με το ΣΥΡΙΖΑ ή με το, και τον Εθνικό Κατήφορο των Πρεσπών ή με το λαό, την υπερηφάνεια και την ελπίδα. Σας καλώ λοιπόν όλες και όλους. Παρακαλώ. Να μην κάνουμε αυτόν τον πανέμορφο τόπο της λίμνης των Πρεσπών συνώνυμο με μια εθνική υποχώρηση. Σας καλώ να μην ανοίξουμε άλλες πληγές στον εθνικό κορμό επειδή κάποιοι θέλουν άρον-άρον να κλείσει αυτή η εκκρεμότητα για να σταθεροποιηθεί δίθεν η γειτονιά μας. Σας καλώ να μην εγκαταλείψουμε μία πολιτική δεκαετιών που μπορεί πράγματι να μας έκανε και να μας κάνει δυσάρεστους στους ισχυρούς αυτού του κόσμου, αλλά προστάτευσε τα εθνικά μας συμφέροντα. Σας καλώ να μην κυρώσουμε μία συμφωνία που, θυμηθείτε τα λόγια μου, θα τη βρούμε μπροστά μας και δεν θα είναι για καλό. Σας καλώ στην ονομαστική ψηφοφορία που θα ακολουθήσει να πείτε το μεγάλο όχι. Να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων, να σταθούμε στο ύψος της ιστορίας. Αυτό είναι το καθήκον όλων μας, αυτό είναι το πατριωτικό μας καθήκον και αυτό το καθήκον το υπηρετεί στο ακέραιο η Νέα Δημοκρατία. Σας ευχαριστώ.